Γεια σας από το The Three Musketeers, Ανδρέας Ανδρέου, International Marketing Director. Σε αυτό το μικρό βίντεο θα εξηγήσουμε πώς μπορείτε να κάνετε εισαγωγή των στοιχείων σας καθώς και της φωτογραφίας σας στο τμήμα Recognition, στην αναγνώριση. Είστε αρχισμένοι με το The Three Musketeers και πηγαίνετε στην επιλογή Προφίλ. Ανοίγει μια καινούργια σελίδα όπου μπορείτε να προσθέσετε το όνομα σας, να κάνετε αλλαγή στον κωδικό που έχετε πάρει από το site και εδώ δεξιά υπάρχει ένα κουτάκι που μπορείτε να γράψετε κάποια λόγια για εσάς, πώς πετύχατε αυτά που έχετε πετύχει μέχρι τώρα, και από κάτω υπάρχει μια άλλη επιλογή όπου μπορείτε να προσθέσετε μια δική σας φωτογραφία. Έτσι, όταν ανεβαίνετε κάποια βαθμίδα, ένα επίπεδο στην εταιρεία, να γίνεται από μόνο του update και να σας βάζει από το senior μέχρι το international marketing director. Μπορείτε να κάνετε όλη αυτή τη διαδικασία, δεν χρειάζεται να είστε senior και πάνω.